Νοσταλγεί το 80-90. Ένα βίντεο μόνο για σας. No problem with the glow. Το NBA Jam είναι ένα basketball arcade game που εξελίχθηκε και κυκλοφόρησε το 1993 από την πολυαγαπημένη μας Midway. Ήταν το πρώτο από μια σειρά πετυχημένων παιχνιδιών που μας κράτησαν συντροφιά άπειρα χρόνια. Η κυκλοφορία του NBA Jam έδωσε τη βάση για ένα νέο είδος παιχνιδιών, το οποίο ήταν βασισμένο σε ένα γρήγορο, σουρεαλιστικό και υπερβολικό gameplay. Φυσικά ήταν ένα παιχνίδι 2 εναντίον 2 και ήταν το πρώτο arcade που είχε πάρει άδειες και δικαιώματα να χρησιμοποιήσει παίκτες και ομάδες NBA. Τα σημεία που το έκαναν να ξεχωρίσει τότε, αλλά ακόμα και σήμερα, ήταν κάποια superhuman abilities των παικτών, όπως και το γεγονός ότι δεν υπήρχαν κανόνες, σε σημείο που μπορούσες να σμπρώξεις, να χτυπήσεις χωρίς να υπάρχουν φάουλ ή βολές, και αν ο παίκτης σου σκόραρε 3 συνεχόμενα καλάθια, τότε έπαιρνε φωτιά και έμπαινε σε cheat mode, μέχρι η αντίπαλη ομάδα να μπορέσει να το σπάσει δηλαδή. Για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε την επιτυχία του NBA Jam, όταν κυκλοφόρησε, συγκέντρωσε πάνω από $300 εκατομμύρια σε πωλήσεις μόνο στην Αμερική, ενώ οι εισπράξεις του παγκοσμίως ξεπέρασαν το $1 δις. Έτσι, για να καταλάβετε για το τι νούμερα μιλάμε, ξεπέρασε τις πωλήσεις του Jurassic Park που είχε βγει εκείνη τη χρονιά. Και ήταν ένα χρόνο μετά την κυκλοφορία του το πιο πετυχημένο arcade όλων των εποχών στην Αμερική. Ωστόσο, το NBA Jam ήταν η δεύτερη απόπειρα της Midway να δημιουργήσει ένα μπασκετικό παιχνίδι. 4 χρόνια νωρίτερα, το 1989, είχε κυκλοφορήσει το Arch Rivals, το οποίο βέβαια δεν ήταν δημοφιλές παρά μόνο σε αυτούς που γουστάραν μπάσκετ. Η αλήθεια είναι ότι η Midway τους προμόταρε ένα παιχνίδι το οποίο είχε πολύ περισσότερες επιλογές από αυτές που βλέπουμε στο arcade, όπως επιλογές γωνίας κάμερας, συμβουλές από προπονητές, instant replays, first person views, ευνηδιασμούς κλπ. Φυσικά κανένα από αυτά τα στοιχεία δεν υπήρχε στο τελικό παιχνίδι. Τα γραφικά που ήταν σήμα κατά τεθέν της Midway δημιουργήθηκαν από ψηφιακό υλικό βίντεο διαφόρων ερασιτεχνών παικτών, στους οποίους περιλαμβανόταν όλο και όλο ένας παίκτης ο οποίος κατόρθωσε κάποια στιγμή να κάνει ένα καλό πέρασμα, ας πούμε, από το NBA για κάποια χρόνια, ο Steven Howard. Κατά τα άλλα, οι περισσότεροι από αυτούς τους παίκτες μπορούσαν να επιλεχθούν και να ξεκλειδωθούν με τα κλασικά cheat codes που υπάρχουν και στις λεπτομέρειες του βίντεο που βλέπουμε. Εμείς προσπαθήσαμε φυσικά να τα μαζέψουμε όλα αυτά για να σας τα δώσουμε. Πρόσφατα το 2008, ο δημιουργός του NBA Jam, Mark Termel, επιβεβαίωσε μια υποψία που πολλοί κόσμος είχε, αλλά φαινόταν υπερβολικά χαζή για να τη διατυπώσει. Ο Mark λοιπόν ήταν ο φανατικός οπαδός των Detroit Pistons και λόγω της μεγάλης έκφρασης που είχαν τα κακά παιδιά με τους Chicago Bulls του MJ, προγραμμάτισε το παιχνίδι έτσι ώστε οι Chicago Bulls να αστοχούν στα shoots στα τελευταία δευτερόλεπτα με αντίπαλους τους Pistons όταν τα μάτς ήταν κοντά στο σκορ. Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά για να κερδίσεις τους Pistons, άμα είχες τους Bulls, έπρεπε να κερδίσεις με μεγάλη διαφορά. Αξίζει να αναφέρουμε ότι απουσιάζει από όλη τη σειρά των NBA Jam και Hang Time ο Michael Jordan, όπως επίσης και σε κάποιες βερσιόν του παιχνιδιού απουσιάζουν ο Shaq, ο Barkley ή ο Peyton. Ωστόσο, σε κάποιο παλιό arcade που υπάρχει εκεί έξω, είναι μια εκδοχή του παιχνιδιού που αναπτύχθηκε για προσωπική χρήση του Michael Jordan και για τον Gary Payton φυσικά. Φήμες λένε στη συγκεκριμένη εκδοχή ότι μπορείς να πάρεις αυτούς τους δύο σε μια ομάδα. Επίσης, υπάρχει μια ακόμα αστεία ιστοριούλα που θα θέλαμε να αναφέρουμε. Όταν βγήκε το NBA Jam, ο Shaquille O'Neal είχε ενθουσιαστεί. Ενθουσιάστηκε σε σημείο που αγόρασε για προσωπική του χρήση 2 arcade. Από αυτά τα 2 arcade που αγόρασε, το ένα το φόρτωσε στο αεροπλάνο της ομάδας των Orlando Magic για να μπορούν ανάμεσα από τα ταξίδια στα εκτός έδρας match να παίζουν και να γουστάρουν. Επίσης το 2009, ένας από τους δημιουργούς του Mortal Kombat, ο Ed Boon, όπως θα δείτε και στο βίντεο σε κάποια φάση ο Ιγνάτιος τον επέλεξε, αποκάλυψε ότι σε κάποια εκδοχή του NBA Jam υπάρχει κρυμμένο ένα γήπεδο Mortal Kombat. Φανταστείτε λοιπόν τον τεράστιο Kem να καρφώνει από το κέντρο του γηπέδου και να ακούγεται BOOM SHAKALAKA! Και he's on fire. Για να μην μακρηγορούμε άλλο, γιατί ξέρω ότι όλοι θέλετε να μπούμε στο zoom και να αφήσουμε αυτά τα ιστορικά στοιχεία που αναφέρουμε και ξανααναφέρουμε, θα δείξουμε λίγο από το gameplay μαζί με κάποια τσιτάκια τα οποία δουλέψανε. Κάποια άλλα φυσικά δεν δουλέψανε γιατί έχουν βγει πολλές εκδόσεις. Να υπενθυμίσω ότι η δικιά μας έκδοση είναι το NBA Jam Tournament Edition σε arcade. Έτσι. Raiden Scorpion Sub-Zero δεν λειτουργήσαν. Για πάμε λίγο στον Ιγνάτιο και στον Αστέρι. Θα πάρω
Air Morris. Τον δημιουργό του NBA Jam έχω. Will 1 Ιανουαρίου. Λοιπόν, πάμε για μεγάλα κεφάλια. Το έχουμε. Ωραίος ο Air Morris. Λοιπόν. Εγώ θα τον πούμε. Και θα πάρω μαζί με Air Morris. Θα πάρω έναν από τα που λένε τον Ναύαρχο. Ρόμπινσον. Παίξουμε Ναύαρχος Με Γιουίν. με Ewing. Ο Μόξι Λίκη από τα παλιά. Πάμε. Μαζί σου. Λοιπόν, πάνω Turbo και πας μαζί. Κάτι Φύγαμε. κεφάλια. Μπουμ. Πάμε. Οπ. Πώς το πήραμε έτσι, πώς το πήραμε έτσι. Οπ. Δεν είναι τίποτα. Ωραίος. Goaltending. Σοβαρός. Ντροπή. Σμπρώξιμο, ρε. Οπ. Ο Ewing έκανε κλέψιμο. Απίστευτο πράγμα. Έλα ένα λίγο από τη γωνία. Καλή αρχή, καλή αρχή. Δεν πήγαμε Δύο καλά. επιθέσεις, 5 πόντους. Πάμε. Δεν πήγαμε καλά. Όχι! Τζάμζεριν. Ο Μπουν για κάποιο λόγο είναι ηλεκτροδοτούμενος. Οπ, αυτό το κλασικό. Κλασικό. Το κλασικό κλέβω και σουτάρω κατευθείαν, έτσι. Ω! Όχι, Πώς σου ρε, φάνηκε η αμυντική μου λειτουργία. Όχι! τέτοιου φυστική. Γιατί. Ξανά. Από τα 8,5 μέτρα. Εντάξει. Άμα είσαι ο δημιουργός. Άμα και είσαι ο να δημιουργός, δημιουργείς. κάνεις ό,τι θες. Όχι, το φάγαμε λες. Δεν μπορείς ο Πάτρικ, δεν μπορείς. Δεν πειράζει όμως. Δίδαξε ο Ναύαρχος. Δεν έχει μπρος πίσω. Ωρε φίλε, assist, μαλακιά. Πώς πέρασε η μπάλα. Άντε, πήραμε και κανένα rebound, ρε. Εξήγησε μου λίγο πώς πέρασε η μπάλα. Όχι, κλέψιμο, κλέψιμο. Και μόνος του. Για ποιο λόγο έκανε ρόλο. Ποιοτικό πασηματάκι λέει αυτό. Ο Ερμόρις δεν έχει βγει σε αυτό το μάτς. Όχι. Ο James Ρόμπινσον Harden. δεν τον κόβεις να μας σκοθεί. Ό,τι άμυνα και να παίξει δεν τον κόβεις. Καλά, τώρα απλά δείχνουμε το επίπεδό μας. Οχ. Ερμόρις. Δεν σουτάρει τρίποντο ο Ερμόρις. Φοβάται. Φάουλ ήταν, Οχ. Τριποντάκι ο Ρόμπινσον. Ω, τάπα. Τι έχω κάνει. Να μου το. Και floater. Ο Ρόμπινσον σε έχει ξελασπώσει, έτσι. Μόρις έχεις και δεν το χρησιμοποιείς. Δεν ξέρω αν το άκουσες το κούκου. Όχι! Κούμπωσε τριποντάρα. Buzzer beater. Αυτά είναι. Λοιπόν, έχουμε τη Β, είπαμε και τι έχεις εσύ. Ερασιτεχνισμός. Mark Temmel. Αυτά είναι. Χω, χω, χω. Να το Το τριποντάκι. πρώτο τριποντάκι. Τον έχω! Πώς φάνηκε. Σκληρό. Πώς φάνηκε, Σκληρό, ωραίο. σκληρό. Ωραίο διαγωνισμό, Σκληρό. κάθε ομάδα δεν κερδίζει. Έλα λίγο κοντά, έλα λίγο κοντά. Ωχ, να το. Να το σολάρι! Έχει κάνει θαύματα. Όπα! Το Όχι, ταπίδι. Γιατί. Το ταπίδι της μακριά. ζωής του έφαγε. Σοβαρά. Ωχ! Δεν ξαναδεί αυτό. Κόλπο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Αυτό το μεταξύ τώρα την πήρε αυτός που την έδωσε στην πάση κανονικά απαγορεύεται, αλλά μάλλον δεν το είχαν προβλέψει. Ψητάκι ήταν αυτή, τρελό. Δουλεμένο στην προπόνηση. Εγώ συνεχίζω τα τρίποντα. Επιμένω. Κάνα τρέπεσαι ρε μαλάκα, εντάξει. Κοντοί είμαστε δηλαδή, μην παίζεις έτσι. Κάνε το ένα Τζάμπ. ταπίδι το μωρό να πάει στην να μάνα του. Αχ γάμο, το ένας μπρόξιμο δεν το έχει κάνει. Το έκανε. Το έχει σφύρισε. κάνει. Του το σφύρι. Λάρι Τζόνσον είναι και για σουτ. Αλλά. Έλα αγόρι μου. Κρατάμε την μπάλα μέχρι να λήξει. Ξοπαλιέ. Και δεν είναι καν η λήξη του παιχνιδιού. Οπ! Πάνε τα μωράκια το rebound. Α, έκανες follow. Ούτε το είδα μαλάκα. Να το σου. Κάντε subscribe και follow. Ω παλάκια. Έλα κάνα τρίποντο τώρα. Όχι, όχι, όχι. Το γνωστό την έστησε.
Έλα ρε, ήταν τίμια η άμυνα μου. Αυτό γιατί? το shoot, με αυτό βγάζω τα λεφτά μου τώρα. Πώς το έχασα αυτό. Εδώ είσαι. Το φτύσε. Το φτύσε. Έλα ρε, είναι δυνατόν. Όχι. Εντάξει. Μέσα. Πάλι καλά τα classics, όλα τα classics. Έλα. Όχι. Όχι που πας. Έλα ρε, όταν λέει wide open μπαίνουνε. Όχι πάντα. Ισοπαλία, τι λέει, για να δω. 1 στα 7 τρίποντα, τέλειο σήμερα. Πολύ καλά σήμερα. 8 πόντους, κανένα κάρφωμα. 3 στα καρφώματα ο Rainman. 3 και 3, είμαστε εμείς μοιρασμένοι. Λοιπόν, GRM, Θα δοκιμάσουμε τώρα ένα άλλο στιματάκι. 31 Οκτωβρίου, οκ. Και Οκτώβριος 10. 10. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, και είπαμε γύρω-γύρω και 7 φορές όλα ταυτόχρονα εδώ θα γίνει πατάτα σίγουρα έτσι. Θα την δει. Για να δούμε. Α, όχι. Και δεν είναι. πήραμε την κυρία Hoskins. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Γυναικάρα η Hoskins. Άρα δεν είναι, δεν μας ταιριάζει ο Green. Hoskins έμπαινες. Πάω τον κάτω τότε. Τον πάνω. Αφού δεν πήρες τίποτα. Έμπαινες, πάω τον κάτω. Τι να πάρω τώρα με Hoskins όμως. Θέλει κανέναν έτσι που να είναι γλενταρέας. Σεξιλιάρης. Baker, ναι. Rodman. Vin Baker, Bucks. Ρόντμαν ρε μάνα. Rodman. Ρόντμαν. Ξεκάθαρα. Ωραία, εγώ θα παίξω με κανονική ομάδα. Θα παίξω εδώ με Πού το βρίσκουμε το Rodman. τους αγαπημένους που τους είχαμε και στο τουρνουά. Μάλλον Weber, κάνεις Στο τουρνουά έτσι έπαιζα, μάλλον Θα εγώ. πάρω φίλε Hardaway. Λοιπόν, Θα πάρω το Penny δύσκολο. γιατί μπαίνει. για να δούμε. Για να δούμε. Να κάναμε μια τρύπα στο Οπ. νερό. Να το. Βγήκε. Shoot percentage activated, φίλε. Βγήκε, το έχουμε. Ναι. 71% έχω. Έχασε τη Hoskins. Α, είναι αυτό που πάθαμε και την άλλη φορά όταν βάζεις tournament mode, χάνουν την κωδική. Εσύ έχεις 61%, το βλέπεις πάνω, το ποσοστό. 68. Τι 68 μάλλον ρε παιδιά. Σε εμάς. Παραπάνω. Αυτά είναι. Ρε, Penny. Και χωρίς goaltending. Δεν να το- ήτανε. Ωραία φίλε, κλάτσο εδώ. Ρε Penny. Όχι. Πάσα ήταν αυτή. Interception. Έκανα πάση στον άλλο που ήταν κάτω ρε. Χοχοχο. Τι έγινε ρε παιδιά. Τι, 50%. Ντροπή. Με 50 το βάλες. Με 51% τώρα Ντροπή. ντροπή. Όχι. Γλίτωσε τον ένα, την έφεγε από τον άλλο. Όχι ρε, πώς το κάνεις αυτό. Θες να σου ξαναδείξω. Έλα ρε, πάνω που πήγε για κάρφωμα από πριν. Σκληρή. Πολύ ψύχρεμος. Ήμουνα πάρα πολύ ψύχρεμος, δεν ξέρω που προέκυψε αυτό. Όπα, αλάκια, όχι. Έχεις 7 δευτερόλεπτα, φίλε. Δεν ήθελε 7. Δουλεμένο στην προπόνηση. Πάτησα και πάσα και Κακό blockout. 33%. Έξαλλος Έλα, ο αγόρι προπονητής. μου. Έξαλλος ο προπονητής με το blockout. Τι έχεις άλλο. Είναι εντάξει, ο Weber είναι μακράν ψηλότερος. Magic. Για τους φίλους μας που είναι τρελαμένους με τους Orlando Magic. Α, δεν πρόσεξα. Είπε το κουκού. Είμαι... 75% ήταν αυτό. Πήγε για την νίκη και δικαιώθηκε. Μόνος του. 3, 2, 1. Όχι! On the button. 39%! Μακριά! Oh. Άντε, μπράβο. Καλή φάση αυτό το ποσοστό, πλάκα έχει, Ωραίο είναι, πολύ Τέλειο, ωραίο. παιδιά, τέλειο. Όπως είδατε, δοκιμάσαμε διάφορους κωδικούς και διάφορα πράγματα. Ελπίζουμε να σας δώσαμε μία εικόνα για το πώς περάσαμε εμείς σήμερα εδώ πέρα στο Wonderwall Fun Bar, στον πρώτο όροφο, στο Arcade Floor, που έχει το NBA Jam, είναι διαθέσιμο για όποιον θέλει να έρθει να παίξει. Ευχαριστούμε λοιπόν το Wonderwall, ευχαριστούμε και εσάς το Nostalgia 8090 και τα λέμε μελλοντικά σε ένα επόμενο αφιέρωμα. Cheers.